Τώρα το πρόγραμμα ήρθε εδώ να γίνει κάποια προβολή. Είναι λιγάκι κουραστικό να πάμε στην Αγία Τριάδα και προσυμβώστε εδώ πέρα βάσει του προγράμματος, εδώ να σας δω για λίγο και στη συνεχεία να γίνει η προβολή που έχει ετοιμάσει εδώ. Πάντως πήγατε έτσι στην Αγία Τριάδα του ημερών. Καλά πήγα, κατά παράκληση του συμπατριώτου μας, του Αγίου Φλωρίνης, που είναι, εσείς τον πείτε καλύτερα, είναι ο πρίτανης των ιεραρχών της Ελλαδικής Εκκλησίας και στην ηλικία, αλλά και στην αρετή και στην αγιότητα. Μόνο που είναι μόνος του. Και διακαής πόθος είναι να αντιγράφουμε τα φωτισμένα του ίχνη, γιατί πραγματικά έχει αντίκρισμα μέσα του από ό,τι φαίνεται και είναι και ο ίδιος εσωτερικά. Δηλαδή είναι ακέρος χαρακτήρ, έτοιμος απειλογρήματος, ενάρετος και μια διακεκριμένη μορφή. Και με την ευχή του, όταν το ήκουσε, χάρηκε και το ήθελε και μάλιστα είπε ότι για πρώτη φορά θα παρεκκλίνει από τη γραμμή για το μεταφερθόν δηλαδή. Λέει, συμφωνώ αμβρόσιε να πας στην πατήρα μας, γιατί πηγαίνεις από μεγάλη επαρχία σε μικρή. Και μάλιστα πήρε και θέση στην ιεραρχία δημοσίων και είπε ότι με εξελίσσει το γεγονός ότι πρώτη φορά ένας ιεράρχης ζητάει από μια επαρχία 5 φορές πιο μεγάλη να πάει σε μια μικρή όπως είναι η Παροραξία. Με όλη την ψυχή και την καρδιά συνεφώνησε και βοήθησε για να δοθεί αυτή η λύση, γιατί ενόμιζε γύρως ότι μια που ο Μιλών είναι ντόπιος, παρόλα τα χρόνια που δεν είναι και λίγα, θα πέσει εδώ με τον επάρξιο και θα φροντίσει να αγωνιστεί, να προσφέρει τις υπηρεσίες του το υπόλοιπο χρόνο της ποιμαντορικής του διακονίας. Και εις εκπλήρωση της επιθυμίας του μακαριστού και στα Άγια Σκηνώματα βυθισμένης ψυχής του μακαριστού πατρός Φιλοφέου, και εκείνος το ήθελε να κατέβω κάτω όταν θα ειδήθω η ευκαιρία. Και δόθηκε ευκαιρία και πολλές αγαθές συγκυρίες, πολλά συνέβησαν δηλαδή για να δοθεί αυτή η λύση, και είπα ότι πραγματικά ή το χέρι του Θεού, η πρόνοια του Θεού τα κατήφθηνε ώστε να δοθεί αυτό το αποτέλεσμα. Το λέω αυτό ακραδάντως, γιατί τίποτε δεν συμβαίνει εάν δεν επευλογεί η πρόνοια του Θεού. Όσο και αν φέρετε κάποια φορά παράξενα, πολλές φορές παραχωρεί, εγκρίνει, παραχωρεί, είτε για να μας παιδαγωγεί, είτε για να μας επευλογεί. Πάμε στις λύσεις, δίδονται σε όλα τα προβλήματα, έστω και αν είναι λύσεις
δεν είναι σωστές κατά το ανθρώπινο ή δεν μας συμφέρουν. Ο ουρανός πάντοτε απαντά και με τη σιωπή του απαντά. Τώρα λοιπόν απήντησε με αυτή τη λύση που δόθηκε, γιατί επριτάνευσε μια ενότητα στην ιεραρχία γύρω από αυτή την κάλυψη της Μητροπολιτικής Περιφερείας. Και το αποτέλεσμα το ακούσατε και το είδατε, ήρθε αυτό το ευχάριστο. Δεν ξέρω κατά πόσο είναι ευχάριστο για μένα. Εδώ θα είναι ένας Γολγοθάς. Θα μου πείτε, θα με σταυρώσετε? Όχι. Αλλά αρχίσατε από πολλές επιθυμίες. Την άκουσα, στην Πάρο, στον Αντίπαρο. Έτσι, το χαρήκατε, θέλω να πιστεύω, το βλέπω, το χαρήκατε. Θέλω αυτά τα συναισθήματά σας να έχουν διάρκεια, να μου γίνετε σύμμονες Κυριναίοι στον σταυρό αυτό της ανωδικής πορείας προς τα επάνω για τη λύση των προβλημάτων που εδώ υπάρχουν. Και προβλήματα υπάρχουν πολλά με την αναστροφή, με τους τουρίστες, γενικά με τον κόσμο που έρχεται από όλα τα μέρη και τα πλάτη της οικουμένης. Αν έχω λοιπόν την αγάπη σας, πραγματικά είμαι δέσμες αυτής της αγάπης, το γνωρίζω, θα πορευτούμε και με την ευχή του Αγίου Γέροντος, του πατρός του Αγίου Φλωρίνης, ο οποίος λέει να πας αμπρός και να μου κάνεις τις Άγιους γνωρίζω. Ήρθε λοιπόν και πήγα και έκανα τις Άγιους και προσκύνησα να γιάδει, αυτό το είπε ο πατήρ Γιώργης, ότι πήγα στον ναό. Ξέρετε, όταν πήγα στην Άξο, λέει ποιο το πρόγραμμα? Το πρόγραμμα προβλέπει πρώτα-πρώτα προσκύνημα σε όλα τα χρυσάκια της πόλης. Έχει πολλά η Άξος, όπως έχουν και τα δικά μας χωριουλάκια. Λέει, και το θεωρώ ανάγκη της ψυχής μου να πάω να χαιρετήσω, να προσκυνήσω τα χρυσάκια που εκεί είναι τα παλιά σεβάσματα, η εκείνη τη σαβή που για μας είναι τα βιβλία μας, μας ομιλούν και μπορούμε να ομιλούμε με την προσευχή μας, αλλά και με τη σιωπή μας. Και έχω δεσμούς και με την Άξο, όπως και με την Πάρο, και ήθελα το ανάγκη της ψυχής μου να πάω να προσκυνήσω τα χρυσάκια. Γι' αυτό εδώ έγινε εξαίρεση αυτή, επειδή πήγα από την Αγία Τριάδα. Και το πρόγραμμα λέει πώς το λέει, ναόσα και λοιπά. Που λέει και σπερνό το βράδυ. Είναι βεβαρημένο το πρόγραμμα και ο λαιμός είναι βεβαρημένο. Εκφράζω λοιπόν τη χαρά μου που σας καμαρώνω και θα ήθελα, δεν μου δόθηκε ευκαιρία, Πάτερ Γιώργη, εδώ άλλη φορά να καμαρώσω και να συγχαρώ την πρωτοβουλία. Βέβαια ήταν το γέροντος του Αγίου Φλωρίνη, θα γίνει το ωραίο συγκρότημα. Και χαίρομαι γιατί έγινε αυτό και είναι μια ωραία αίθουσα που εδώ ξεκουράζει πνευματικά, αλλά και παιδαγωγή και νουθετεί εδώ με την προσφορά και τους μικρούς και τους μεγάλους, με τις ταινίες, με τα κηρύγματα. Πιστεύω δε ότι οι Λεύκες είναι προνομιούχες, γιατί εδώ προσφέρονται ψυχές αφιερωμένες, αλλά και ψυχές νέοι και νέες που έρχονται μακρόθεν από την Φλόρινα ή από τις Αθήνας, κατά εντολή του γέροντος Αγίου Φλωρίνης, και εδώ να κατοικούν και να διδάσκουν τον λαό. Σε αυτό νομίζω είστε προνομιούχοι. Έχω μια αγαθή εδώ πάντοτε διέστηση και πάντοτε πίστευα ότι οι Λεύκες δεν είναι μονάχα εδώ το Παρίσι της Πάρου, δεν είναι μια κομμόπολη που είχε δόξα λέω στα παλιά χρόνια ως Δήμος, αλλά έχει και καλή πάστα ανθρώπων. Δεν το λέω επειδή έχω και πολλούς συγγενείς εδώ, αλλά έτσι μέσα μου δηλαδή αυτό είναι το πιστεύω μου. Καμιά φορά δεν ξέρω αν συμβαίνει τίποτε το άλλο, αλλά πιστεύω ότι χωρίς να θέλω να υποβαθμίσω τους κατοίκους των άλλων χωριών, που πραγματικά όχι είναι Λεβέντες, αλλά με τις Λεύκες πήγα από χθες στο άσπρο χωριό εκεί που ήταν μια ακολουθία εξόδιος της Κυρανέσας, της Μαγαρίτσας, και εκεί καμάρωσα και τους συγγενείς μου, αλλά και το χωριουλάκι που μεγαλώνει και αυξάνει εκεί, και είπα τα ίδια, ότι εδώ εσείς είστε οι άγονοι, οι αγνοί πατριώτες. Βλέπω το προσώπο σας να είναι ο αντιπροσωπευτικός τύπος του νησιώτου, του καλοκραγάτη, του ανθρώπου. Ξέρετε πώς μας λένε μας επάνω οι έξυπνοι, Ζαγοπαριανούς. Έτσι μας λένε. Είναι τιμή. Ναι, είναι τιμή μας, ναι. Να είμαστε άνθρωποι έτσι των παραδόσεων,
με αυτά τα ιερά και τα όσια που να ακολουθούμε όπως μας τα παρέδωσαν οι γονείς μας, οι προπατορές μας και γενικά εδώ η ιστορία των χωριών. Είναι λοιπόν προνομιούχο εδώ το χωριολάκι, το οποίο βεβαίως κάπως τώρα λιγάκι έχει συρρυκνωθεί, έχει λιγοστεύσει ο πληθυσμός και την καμαρόλοδο νιάτα και τα νιάτα για μας, αυτά τα λουλούδια, το άγχος της ηλικίας, η Εκκλησία ιδιαίτερως τα αγαπά. Λέω αγαπάει η Εκκλησία δύο ηλικίες. Τα νιάτα της πρώτης ηλικίας και τα νιάτα της μεγάλης ηλικίας, δηλαδή τους ηλικιωμένους. Η Εκκλησία για αυτές τις δύο ηλικίες πρέπει να έχει ιδιαίτερα φροντίδα. Αλλά τώρα εγώ δεν ήρθα για να σας κάνω μάθημα. Και έτσι είμαι υποχρεωμένος, μια που τώρα δεν με βλέπετε πλέον ως πατέρα Αμβρόσιο, ως επισκέπτη ή ως γενικά εδώ ως προσκυνητή, αλλά με βλέπετε και ως υπεύθυνο πειμενάρχη. Και ο πειμενάρχης έχει και το βάρος της ευθύνης να διαπημένει τον λαό και να τον κατευθύνει. Βεβαίως, εδώ ο πατήρ Γιώργος είναι το δικό μου όργανο. Είναι τα πόδια μου, είναι τα χέρια μου, είναι τα μάτια μου, τα αυτιά μου, γιατί ο επίσκοπος δια των ιερέων επιμένει τον λαό του Θεού. Δεν μπορεί να είναι πανταχού παρόν. Οι ιερείς λοιπόν επιτελούν το έργο κατ' εντολή του επισκόπου. Και ο ιερέας θα λογοδοτήσει τον επίσκοπο και ο επίσκοπος θα λογοδοτήσει στον ουράνιο εργοδότη, στον δομήτωρα της Αγίας μας Εκκλησίας. Θα δοθούν άλλες ευκαιρίες για να σας απασχολήσω περισσότερο. Χαίρομαι όμως, γιατί νομίζω ότι η ενορία των Λευκών δεν έχει και τόση ανάγκη από την παρουσία του Επισκόπου. Έχει θεολόγων ειδικών και μάλιστα τόπιο που αγαπά με πάθος το χωριό του, τη γενετηρά του και την ενορία. Δεν ξέρω, έχουμε άλλον θεολόγο πατέρα Γιώργη στην Πάρτα. Είναι ο πατήρ Αντώνιος του μοναστήριου. Καλά, εκείνος είναι και ο πατήρ Νικόλαος είναι ο βετεράνος, είναι ο απόμοχος πλέον, ο οποίος, εγώ τι είπα, κάθισα ακόμη εδώ να αγωνιστείς, όσο μπορείς να προσφέρεις, να πάει, μου λέει, στο γυροκομείο, όχι το γυροκομείο εδώ, στην Παναγία να σε περιποιούν. Αλλά τώρα βεβαίως ο πατήρ Αντώνιος είναι η διάρκεια της χείλης, του πεμένος και διαλόγους υγείας, αλλά και εκείνος ό,τι μπορεί το προσφέρει. Εσύ που είσαι νέος και ζωντανός και ακόμη, θα συνεχίσεις όχι μόνο για τις lettres, εγώ δεν σε επιστρατεύω για την Άξο. Το σκέφτηκες. Δεν το θέλεις, πιστεύω ότι δεν το θέλεις. Αλλά όταν ο Μακαριστός Επιφάνιος Αμβρόσιε, η Αγία Τριάδα σε διατάσσει να μου δώσεις τον Γιώργιο. Λέω, όταν είναι ποινίες Αγία Τριάδας, εγώ πίνω γόνοι, ψυχής και καρδίες και τον προσφέρω. Άλλωστε είναι πλάθημα της ενορίας Λευκών και για την γενέτειρά του προσφέρω. Και έτσι ήρθε ο πατήρ Γιώργος κάτω εδώ στο χωριό. Είτε επιθυμία του επισκόπου τότε και βεβαίως το ήρθε και ο ίδιος και ήρθε εδώ. Νομίζω ότι τον αναβάτε, το συμπαρίσταστε. Αν και καμιά φορά ξέρετε τι λένε, ο δύσκολος προσδεκτός είναι τη Δία Πατρίδη. Το λένε αυτό, αλλά εξαρτάται δηλαδή από την. Δεν μπορούμε να πούμε ότι αυτό δεν είναι αλήθεια, αλλήμον ότι είναι από το σώμα του Κυρίου γραμμένο. Αλλά αυτό σημαίνει ότι πρέπει να είμαστε προσεκτικοί εμείς οι ποιμένες, διότι όσο μπορούμε περισσότερο με την Ελλάδα μας, την καλοσύνη μας, με την φροντίδα μας να εξυπηρετούμε το Θείο, ώστε το Θείο να μας βλέπει και να μας λέει τέτοια πράγματα ότι δεν είναι καταθεκτή. Πάτε Γιώργη, έχεις μια πραγματικά εξημένη εδώ υποχρέωση, μια που είναι και η γενετηρά σου, αλλά λέγω ότι, το λέγω δημοσία, μήπως θα πρέπει η ευέλειά σου να επεκταθεί λίγο προς τα κάτω. Θέλει και η πόλη της Παρικίας, κάνα κατοικικό σχολείο, θέλει κάνα απολυματινό κινηματάκι, κάτι θέλει λοιπόν. Δηλαδή υπάρχουν και άλλοι που διψούν. Γι' αυτό όταν εδώ η δεξαμενή σας είναι γεμάτη, η πνευματική δεξαμενή, πρέπει να τον ορό να διαχέεται και στις άλλες ενορίες. Δεν λέω ότι τον χάσατε, αλλά αν κάποια φορά κάνει μια επίσκεψη κάτι να προσφέρει δηλαδή εκτός της ενορίας των Λευκών, καλό θα είναι και ευλογημένο. Είναι ανάγκη, Παύλος έχει πολλά προβλήματα να λύσει
και πρώτα πρέπει να θωρακίσει τις ψυχές των κατοίκων της. Να τις θωρακίσει και να τις στεγανοποιήσει από όλα αυτά τα ξενικά που μας έρχονται έξωθεν, που εδώ γεμίζει η Πάρος με την πληθώρα των προσεγγίσεων των πλοίων και με την πληθώρα των ξένων και προσφέρουν τα δολάρια τους, αλλά πολλές φορές μαζί με τα δολάρια προσφέρουν και κάτι άλλο. Ή και ξενικά τρόπων διαφορετικών ζωής και πολλές φορές και άλλους κινδύνους με τα ναρκωτικά και τα παρεπόμενα. Γι' αυτό χρειάζεται φροντίδα, όπως κάθε οικογένεια φροντίζει για τα παιδιά της και το κάθε σχολείο, δάσκαλος και δασκάλος φροντίζει για τα παιδιά με τα αγωγή, έτσι και η μάνα εκκλησία, μάνα, τι ωραία σπίθος. Μάνα, πατέρας ο Θεός. Όταν λέμε τον Θεό Πατέρα, οπωσδήποτε πρέπει να πιστεύουμε ότι η εκκλησία είναι η μάνα. Αλλά η μάνα έχει υποχρεώσεις, όπως και τα παιδιά έχουν υποχρεώσεις προς τη μάνα, έτσι δεν είναι. Πρέπει να είναι εκατέρωθεν, δεν υπάρχουν υποχρεώσεις και σεβασμός και τέτοια. Ό,τι μπορούμε λοιπόν εδώ, γενικά στην Μητρόπολη, με τις ασθενικές μας δυνάμεις και με τη συμπαράσταση στη δικιά σας, θα πράξουμε του Θεού συνεργούντος. Γιατί χωρίς την συμπαράσταση εκείνου δεν κάνουμε τίποτα. Και εύχομαι η ενορία των Λευκών, η οποία έχει αναδείξει μεγάλες μορφές, είτε στον τομέα των επιστημών, τον στρατιωτικό, τον επιστημονικό, τον διδασκαλικό, τον ιεραρχικό, με την πυραμίδα με τον κορυφαίο ιεράρχη, τον ιεραρχικό, έχει φυσιογνωμία της προσφέρει. Και αυτό είναι τιμή με εσάς. Πραγματικά θα είναι ωραίο, συνεπώς, να πορεύεστε προς τα επάνω, δηλαδή να προκόπτετε και να προοδεύετε, για να βλέπουν καλό παράδειγμα και τα καλά μας τα παιδιά, τα οποία σήμερα δεν πρέπει να έχουν υποδείγματα προσμήνυση τους πρωταθλητάς του ποδοσφαίρου και του μπάσκετ, αλλά πρέπει να βλέπουν τους κινουμένους Αγίους, να βλέπει τη μάνα, το παιδί, να βλέπει τον πατέρα, να βλέπει τον προμάλλο, τον αξιωματούχο, ή τον απλοϊκόν άνθρωπο, αλλά τον ενάρετο. Αυτά τα πράγματα θέλουν τα παιδιά να αντιγράφουν. Και επειδή τα χρόνια είναι δύσκολα και για το έθνος κάπως επικίνδυνα, με τους πολλούς κινδύνους που μας έχουν κυκλώσει, όσο και δεν είναι ορατοί, και μια που τώρα η Ελλάδα μας έγινε χώρα των συνταξιούχων και χώρα των γερόντων, και ο Θεός μας δώσει να μην έχουμε δοκιμασίες, μας φτάνουν όλα αυτά τα προβλήματα και πολλές φορές και η φαγωμάρα μας είναι ίδιον των Ρωμιών των Ελλήνων, αντιπώς να μην μπορούμε να συνοηθούμε. Ναι. Ξέρετε ότι τις φαγωμάρες χάσαμε τις αλλημόνιμες πατρίδες. Με τη φαγωμάρα μας χάσαμε την Κύπρο, τη Μισή και όπως πάμε δεν ξέρω αν την κερδίσουμε την άλλη Μισή. Λοιπόν, να μην χάσουμε και τη Βόρεια Ήπειρο, πάει και αυτή, δεν τολμούμε να πούμε για αυτοδιάθεση. Ξεσηκώνται και οι Τούρκοι, οι μουσουλμάνοι μάλλον, της Δυτικής Θράκης, ξεσηκώνται το ΟΖΑΛ, οι Αμερικάνοι συμφωνούν με το ΟΖΑΛ. Βλέπετε λοιπόν τους κινδύνους που έχουμε. Γι' αυτό χρειάζεται σύμπνοια, ομόνια και ενότητα, γιατί δεν είμαστε μονάχα Ορθόδοξοι Χριστιανοί, αλλά είμαστε και Έλληνες. Χριστός και η Ελλάδα μας χρειάζονται. Αυτά τα δυο. Πρέπει να είναι ενωμένα και γι' αυτά πρέπει να πείθουμε και να αγωνιζόμαστε μέχρι τις τελευταίες τραγίδες του αιματότητας. Δεν κάνω τώρα πολιτικά που θα σας λέγω, ούτε άλλη πολιτική. Απλώς βλέπουμε τους κινδύνους και η Εκκλησία ξέρετε ότι όλα τα χρόνια ήταν εθναρχούσα εκκλησία. Προπορεύεται και υπερμαχούσε των ιερών και των οσίων. Ο Θεός δεν το δώσει να φτάσουμε σε αυτό το σημείο, γιατί τότε βεβαίως ελέγχει ότι ο μεγάλος γίγας κοιμάται και εννοούν την ορθοδοξία που πρέπει να ξεσηκωθεί, όχι μονάχα το μουσουλμανικό στοιχείο στα διάφορα βαλκανικά κράτη, αλλά εν ανάγκη να ξεσηκωθεί και το στοιχείο των χριστιανικών, για να μην έχουμε ητοπάθεια ότι και εμείς θα ξεσηκώσουμε όλοι μαζί πλέον ως ορθόδοξοι χριστιανοί να αγωνιστούμε υπό την κομμόν και αιστιό. Δεν θέλω να σας κουράζω, πρέπει να συνεχιστεί το πρόγραμμα. Ευγνωμονώ τον Αφώντα σε βάζουν γερόντα στον Άγιο Κορίνης για τη στοχή του, για την αγάπη του. Εμείς οι νεότεροι τον καμαρώνουμε
πραγματικά μας πειρακτώνει την ψυχή και μας κατευθύνει στον δρόμο του καθήκοντος, στον δρόμο της αρετής, στον δρόμο του καλού αγώνου και έστω και μακρόθεν του ευχόμεθα, γιατί είναι η ανάγκη να ζήσει πολλά χρόνια. Έχει ακόμα ζωντάνη. Το καθαρώνουμε στην ιεραρχία. Μας χρειάζεται μέσα στους κόρπους της ιεραρχίας, χρειάζονται οι πρεσβύτεροι, οι ιεράρχες, όπως είναι εκείνος. Γιατί με τη σοφία τους, με την εμπειρία τους και με την αρετή τους επηρεάζουν και κατευθύνουν το σκάφος της Εκκλησίας στο σωστό, τον ορθόδοξο δρόμο και τρόπο ζωής. Εύχομαι ο Κύριος, η Παναγία Τριάδα, διαπεριζών της Παναγίας μας και όλων των Αγίων και των εντοπίων, εμπορίων, Αγίου Αρσενίου, Αγίας Θεοτήτης. Να πούμε και του νέου ασκητού μας, όσο και αν δεν τολμούμε, εμείς μέσα μας τον πιστεύουμε ότι είναι ένας Άγιος που κυοφορείται. Πώς κυοφορείται ένα βρέφος, ένα νεογνώ και χρειάζεται 9 μήνες για να βγει, έτσι ο πατήρ Πιότρος μέσα στις ψυχές τις δικές μας κυοφορείται και ετοιμάζεται. Γιατί η Εκκλησία στους Αγίους ο λαός τους αναδεικνύει και έγινε η Εκκλησία και τους αναγνωρίζει. Δεν σημαίνει αυτό που συμβαίνει στην Παπική Εκκλησία. Όπως βγάζει μια εντολή και αναγνωρίζει τον άλλο Άγιο. Όχι. Όπως έγινε με τον Άγιο Αρσένιο, ο λαός είδε τα θαυμαστά σημεία του, τον τιμούσε, τον εξαίρετο, τον ανεγνώρισε τους άγγελους και μετά η Εκκλησία μετά πάρα πολλών ετών και τον ανεγνώρισε. Κάτι τέτοιο έχω την διεύθυνση ότι συμβαίνει σιγά σιγά δειλά και με τη μορφή του γέροντος που τη σειρά ενός αιώνος εκεί εν γέννη πολιτεία, την ποιοτή και την ανάλυση του Θεού, πόσους δεν μας ανέβησε, πόσους δεν μεγαλούχησε πραγματικά και πόσους πραγματικά δεν οδήγησε στην σωτηρία. Με τις ευχές του λοιπόν του Κυρίου, ας πορευόμαστε τον δρόμο όπως θέλει η Εκκλησία και όπως θέλει η Πατρίδα και όπως θέλει και το προσωπικό της συμφέρον, το σωστό συμφέρον ενός εκάστου. Της μάνας, του πατέρα, του διδασκάλου, της δασκαλίσης, όλων των μεγάλων, οι οποίοι φέρνουν τα παιδιά να προκόπτουν, να καθιστούν και να προοδεύουν. Τότε τα καμαρώνουν. Και η Εκκλησία σας καμαρώνει όταν πρέπει να πορεύεστε όπως θέλει ο Κύριος. Ο Θεός να είναι μαζί σας. Καλή αντάμωση, κάποια Κυριακή να έρθουμε να λειτουργήσουμε. Και κάνω μόνα. Τώρα θέλετε να μείνετε, να δείτε το πρόγραμμα του υπόλοιπου, γιατί εγώ θα πάω ευχαριστώ. Θα πάω στον κόσμο και μετά στην άλλη. Mas